Γεια σας, εδώ Life of Culture, είμαι ο Άλεξ και σήμερα έχω μαζί μου τον Αλέξανδρο Αλέκο Δούρα, ο οποίος έχει ιδρύσει και τρέχει τον Κορκόδηλο, ένα εργαστήριο κεραμικής εδώ στο Μεταξουργείο. Ναι. Τέλεια. Γεια σου, Αλέξανδρε. Γεια σου, Σε Άλεξ. ευχαριστούμε που μας υποδέχτηκες. Γιατί Άλεξ και όχι Αλέξανδρος? Γιατί έχω Ιταλίδα μαμά. Οκ. Χαίρομαι πολύ που είστε εδώ. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πες μας λοιπόν τι γίνεται εδώ. Καταρχάς, γιατί Κορκόδηλος και όχι Κροκόδηλος? Έλαντε. Κροκόδηλος ήταν να είναι, αλλά μοιράστηκα τη σκέψη μου με την Κατερίνα την Τζούμπα που είναι copywriter και μου είπε μην το πεις Κροκόδηλος, να το πεις λάθος, να το πεις Κορκόδηλος, έτσι να στολίσουμε με μια παιδικότητα το όνομα και επειδή αυτά που κάνουμε δεν είναι στο χέρι και είναι λίγο λάθος, δεν είναι εργαστησιακά, δεν είναι τέλεια, του τέριασε. Okay. Εδώ λοιπόν δουλεύετε με πυλό. Κυρίως με πυλό, μόνο με πυλό. Ωραία. Πυλοπλαστική δηλαδή. Πυλοπλαστική. Πυλοπλαστική, Ναι. πυλοπλαστική. Τυχαίνει να ασχολούμαστε με αυτό το υλικό γιατί εγώ το γνώρισα στο δεύτερο έτος σχολής, στην Καλό Τεχνών. Ναι. Okay. Έπαθα σοκ όταν το είδα το υλικό αυτό, με οι δυνατότητες που έχει, δεν τις πίστευα. Και από τότε κλείδωσε αυτό το υλικό για εμένα και έχω κάνει και πάρα πολύ μεγάλα έργα με πυλό. Και το χρησιμοποιώ μέχρι σήμερα. Okay. Πραγματικά το αγαπάω πάρα πολύ. Εδώ ήταν το εργαστήριό σου που ούτως ή άλλως έκανες την τέχνη σου. Ναι, ήταν το εργαστήριο εδώ που έφτιαχνα τα δικά μου έργα και αποφάσισα να το ανοίξω στο κοινό. Το ανακαίνισα κιόλας για να μπορεί να το φιλοξενήσει το κόσμο ναι. άνετα. Ωραία. Χρειαζόμουν και εγώ ένα εργαστήριο που θα μπορώ να κινηθώ εύκολα στο χώρο και θα είναι καθαρό και δεν θα έχει σκόνη. Και νομίζω ότι... Παίζουμε εμείς εδώ, μας δίνει σημασία, ναι. Ο κόσμος κινείται εύκολα στο χώρο και ευχάριστα. Ωραία. Εδώ λοιπόν ξεκίνησες τον Σεπτέμβριο του 20. 9 μήνες δηλαδή πριν. Ωραία. Έλα εδώ να δεις. 2 μήνες ήμασταν live, 6 μήνες ήμασταν online. Και χαίρομαι τελικά που κάναμε το online. Στην αρχή μου όχι. Έγινε πολύ χαμός με Δεν τα θέλουμε online να μαθήματα. κλείσουμε. Ήταν πολύ happening μέσα στην καραντίνα. Είχε πλάκα και είχα την ευκαιρία να γνωρίσω κόσμο που δεν θα γνώριζα ποτέ. Okay. Γιατί απευθυνθήκαμε και σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη δηλαδή. Και αυτό ήταν πολύ χαρμόσυνο. Αυτά είναι σημερινά, μόλις βγήκαν από το φούρνο. Ναι. Ψήνονται 2 μέρες. 2 μέρες ψήνονται. Επί 2 φορές το καθένα, για 2 μέρες περίπου. 4 μέρες δηλαδή. Ναι, 1000 βαθμούς Κελσίου. 1000 βαθμούς. Ναι, περίπου. Okay. 1030. Φοβάμαι λίγο. Ναι. Αγχώνομαι. Όταν είναι σε αυτούς τους βαθμούς είναι κατακόκκινα όλα. Okay. Ζεματάνε. Γι' αυτό θέλει και αρκετές μέρες μέχρι να φτάσει τη θερμοκρασία και μέχρι να πέσει τη θερμοκρασία. Δεν είναι ότι ανάβεις το φούρνο και έφτασε όχι, στα 1000. όχι, δεν γίνεται αυτό. Εντάξει. Θέλει λίγη. Και δεν το θέλει και το κεραμικό αυτό. Okay. Πάει σιγά σιγά να χάσει σιγά σιγά τα υγρά του. Ωραίο. Και από πυλός να γίνει κεραμίδι. Παιδιά, αυτό είναι της αδελφής μου. Αυτό είναι τη Στέφανη. Αυτό είναι της Στέφανη. Yay. Και είναι πολύ ωραίο. Δεν το έχει δει. Το είδε τώρα. Το έχει δει τι. Λοιπόν, ωραία. Στα μαθήματα λοιπόν εδώ έχετε θεματικές, οι οποίες αλλάζουν, εναλλάσσονται ανάλογα με τη διάθεση ή το χρονικό πλαίσιο, δεν ξέρω. Έχουμε θεματικές, ναι. Σκέφτηκα εγώ ότι ένας τρόπος για να δούμε τεχνικές και να ανακαλύψουμε τις φόρμες και να έρθουμε σε επαφή με το υλικό θα ήταν μέσα από παιχνίδια, θεματικές, έμεσα δηλαδή. Άρα εγώ ψάχνω και βρίσκω μέσα από την ιστορία της τέχνης κυρίως διάφορα πράγματα που μου φαίνονται συναρπαστικά και προσπαθώ να τους τα παρουσιάσω και να τα κάνουμε όλοι μαζί. Δεν μπορώ με τον ελέφαντα. Αυτή είναι τσαγέρα ελέφαντας. Είναι τσαγέρα ελέφαντα, την αγοράζω. Δεν είναι έτοιμη ακόμα, είναι άψητη, αλλά ναι, την αγοράζω. Λοιπόν, ναι. Ωραία. Επομένως, έχετε θεματικές εμπνευσμένες, ξέρω, από κινήματα καλλιτεχνικά. Από οτιδήποτε. Σκέψτε τώρα θα κάνουμε για το Walt Disney. Ναι. Και θα κάνουμε για τα ζώδια τώρα. Σημαίνω. Θα χρειαστεί να γνωρίζουμε τα ζώδια των μαθητών πριν έρθουν στο χώρο για να βγουν οι αστρολογικοί τους χάρτες και να
να φτιάξουμε ομάδες βάσει με αυτούς που ταιριάζουν, γιατί θα δημιουργηθούν κάποια έργα ομαδικά. Και για να λειτουργήσει καλά ομάδα, θεωρήσαμε ότι χρειάζονται. Τι ζώδιο είσαι? Ζυγός, εγώ δεν πιστεύω βέβαια καθόλου στα ζώδια, αλλά έχω μια φίλη που πιστεύει πολύ και θα τα κάνει όλα εκείνη. Μπράβο, φίλοι. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, να έρθετε στον Κορκόδηλο να παρακολουθήσετε μαθήματα, να εμπνευστείτε και να φτιάξετε με τα χέρια σας, να δώσετε πνοή στο χώμα με λίγο νερό. Έτσι. Ένας μικρός θεός ο καθένας μας, μόνο στον Κορκόδηλο με τον Αλέξανδρο Δούρα. Αλέξανδρο, ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας από το Life of Culture. Let's do it again.